Χίτλερ, Γερμανία κατακτήσει όλο τον κόσμο. Γίνουν όλοι σκλάβοι δικοί μας. Εγώ εδώ Κέρβερος. Φυλάω ψωμί, φάνε Γερμανοί στρατιώτες. Αλίμονος Ελλήνος που θέλει κλέψει ψωμί. Ψι, τι κάνει εδώ ο Έλληνος πιτσιρίκος, τι θέλει τέτοια ώρα έξω, νύχτα, κρύο, ξεπαγιάσει. Αμάρα, θέλει να ανάψει τσιγαρέτα από φακό σου. Τσίγαρε θέλει να ανάψει. Ανάψει τσιγαρέτα από φακό μου, χαχαχα. Δεν πρέπει Γερμαναρά, εγώ καταφέρω να ανάψω τσιγαρέτα από φακό σου. Εμείς στην Ελλάδα ξέρουμε πολλά που να ανάψουμε τσιγαρέτα από το φακό. Χαχαχα, τι κουτός ο Έλληνος πιτσιρίκος, ανάψει τσιγαρέτα από φακό μου, χαχαχα. Γεια, εγώ ανάψω, από στοίχημα. Στοίχημα, τι στοίχημα. Το λοιπόν, άκου να δεις μάνα. Εάν εγώ μην έχεις καταφέρει να ανάψει τσιγαρέτα από φακό σου, τότε εσύ εμένα κλάπ καρπαζιά. Εάν όμως εγώ καταφέρει να ανάψει τσιγαρέτα από φακό σου, τότε εγώ εσένα κλάπ καρπαζιά. Δεν καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνεις, είσαι μάπας. Έλα, άντε, ανάψει τσιγαρέτα από αναπτήρα μου. Εντάξει, άναψε τη τσιγαρέτα. Εντάξει, πρεσβυτερία, άντε γεια σου τώρα, γερμανικό που το βρήθη. Ο Βίντεζεν. Χαχαχα, τι κουτός Έλληνος πιτσιρίκος. Αχ, παλιοελλήνος διάβολο πίκουλο. Αχ, τεμούκτεν. Τι φάνε τώρα Γερμανοί στρατιώτες. Αχ, πια σκοτώσει. Αχ, διάβολο πιτσιρίκο, πια σκοτώσει.